Οι μεγάλες μάχες τώρα αρχίζουν. Ο Μέση περνάει την μπάλα, γκολ! Γέγελερ εκτέλεσε, φοβερό γκολ! Γκάμπι θα εκτελέσει με πάσα, ωραία κομπίνα, γκολ! Βεράτη καταπληκτική πάσα, Θάντερβιλ 1-0 Ιμπραήμοβιτς. Πήρε ωραίο ο Ρομπίνιο, κόβει για τον Κακά, ο Κακά και πάρει από τον Ρομπίνιο, αυτό είναι γκολ! UEFA Champions League. Τα 16 κορυφαία κλαμπ της Ευρώπης παίζουν για την πρόκριση στα κανάλια Nova Sports. Σέντρα την 3η 18 Φεβρουαρίου με το ευρωπαϊκό Super Derby Manchester City Barcelona και τη γαλλογερμανική μονομαχία Leverkusen Paris Saint-Germain και την Τετάρτη ζωντανά από το Τζουζέπε Μεάτσα Μίλαν Ατλέτικο. Μαζί η μεγάλη επιστροφή της ομάδας του Champions Live για ολοκληρωμένο post-game και μεγάλες αναλύσεις. Δες τις μεγάλες μάχες του UEFA Champions League σε εκπληκτικό high definition και με την ομάδα των Champions αποκλειστικά στα κανάλια Nova Sports.